βασισμένη την όλη φιλοσοφία που είπαμε φέτος για τα 200 χρόνια, ότι θυμόμαστε. Γι' αυτό βάλαμε το φαγητό. Υπάρχουμε και βλέπουμε το μέλλον. Θα σας παρουσιάσω και μια μικρή καλλιτέχνητα ζωγράφο, η οποία θέλω να πει δύο κουβέντες, γιατί έτσι αποδεικνύουμε ότι η Κάσος έχει μέλλον. Παρακαλώ λοιπόν τη Στέλλα την Καρβουνά να μας πει δύο λογάκια. Ένα χαιρετισμό. Πρώτον, θα ήθελα να πω πως είμαι πολύ ευχαριστημένη ότι μου δόθηκε αυτή η ευκαιρία να συμμετάσχω σε μια τέτοια εκδήλωση και είμαι